Παρακαλώ. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω 3-4 πράγματα για να έχουμε μια πλήρη άποψη και γνώμη από εσάς που είσαστε εργαζόμενοι μέσα εκεί. Θα με ενδιαφέρει να μάθω εάν εσείς εργαζόμενοι που γνωρίζετε καλύτερα την επιχείρηση και τη λειτουργία αυτής, κρίνετε τα ως πραγματικά τα οικονομικά στοιχεία που επικαλείται η διοίκηση ή τα θεωρείτε προϊόν δημιουργικής λογιστικής. Όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία μας κατά καιρούς πρώτον. Θέλω να μάθω αν ο Δήμος ως μειοψηφία στο μετοχικό κεφάλαιο της επιχείρησης, στο σύνολο των ετών λειτουργίας της επιχείρησης αυτής, έχει ασκήσει το δικαίωμα υποβολής αιτήματος ελέγχου από το μονομενές πρωτοδικείο σύμφωνα με τον νόμο περί ΑΕ. Κατά τη γνώμη σας, θα έπρεπε να έχει ασκηθεί αυτό το δικαίωμα? Έχω ένα-δύο, βέβαια, αν θέλετε να τα πω συνολικά. Ποιο μέσο είστε εσείς? Εγώ δεν είμαι μέσον, είμαι πολιτικός φορέας του Δήμου που ενδιαφέρομαι για τους εργαζόμενους και θέλω να δω, βέβαια, συμπαραστεκόμεθα στον αγώνα των εργαζομένων, αλλά θέλω να έχω και μια πλήρη εικόνα για να ξέρω και εγώ πώς θα φερθώ με τα παιδιά τύπου. Δηλαδή, όσον αφορά τη διοίκηση, το Δήμο, τους εργαζομένους. Είμαστε από το ενιαίο πανελλαδικό μέτωπο. Παρόλο που η συνέντευξη τύπου παραχωρείται στα μέσα της πόλης, οι ερωτήσεις σας είναι παραπάνω από εύστοχες. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον σε αυτά που μας αφορούν ως εργαζόμενους να σας απαντήσω. Όσον αφορά για την πρώτη σας ερώτηση περί δημιουργικής λογιστικής και των νούμερων που αποδίδει η εταιρεία, έχουμε στις μεταξύ μας συναντήσεις πάρα πολλές φορές συγκρουστεί με τη διοίκηση, αμφισβητώντας πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι τα νούμερα και κάνοντας κάποιες ερωτήσεις προς τη διοίκηση, τις οποίες δεν μπορώ να σας εξειδικεύσω τώρα γιατί είναι και στις μεταξύ μας ιδιωτικές συνομιλίες. Αυτό όμως μπορώ να σας πω, είναι εύστοχη η ερώτηση σας, σε 2-3 ερωτήματα που έχουμε θέσει όσον αφορά κάποια νούμερα και κάποιες διαφορές, δεν έχουμε λάβει απάντηση. Η απάντηση του διαχειριστή είναι ότι δεν μπορώ να σας απαντήσω. Όσον αφορά για τη δεύτερη ερώτηση που μου είπατε, η οποία και αυτή είναι πάρα πολύ εύστοχη, ήμουν εγώ που απίφθηνα ερώτηση στον Δήμαρχο Λουτρακίου, Περαχώρας Αγίων Θεοδόρο, κ. Κώστα Λογοθέτη, στο Αλεξάνδριο, συνεδριακό κέντρο, όταν είχε καλέσει τους πολίτες, νομίζω ήταν παρευρισκόμενος και ο κύριος Καραπανάγος. Ήμουν ο πρώτος, μαζί με κάποιους συνδικαλιστές, που απίφθηνα την ερώτηση στον Δήμαρχο αν προτίθεται να κάνει ιστορικό έλεγχο από το 1995, να προσφύγει στη Γενική Γραμματεία Δημόσιας Διοίκησης, τον κύριο Λέανδρο Ρακιτζή, και με την ευκαιρία που μου δίνετε με την ερώτησή σας, θα απευθύνω αυτή την ερώτηση σε όλους, συμπεριλαμβανομένου και του απερχόμενου Δημάρχου, σε όλους τους υποψήφιους. Μιας και Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή έχουν τις προεκλογικές κεντρικές τους ομιλίες. Κύριοι υποψήφοι, θα σας παρακαλούσα ως εργαζόμενοι δημοσίως να μας πείτε, θα ασκήσετε ιστορικό διαχειριστικό έλεγχο, θα απευθυνθείτε στο Γενικό Γραμματέα Δημόσιας Διοίκησης, τον κύριο Λέανδρο Ρακιτζή, για να πραγματοποιηθεί ιστορικός διαχειριστικός έλεγχος από το 1995 στο Καζίνο Λουτρακίου? Αυτή η απάντηση είναι πάρα πολύ χρήσιμη για εμάς τους εργαζόμενους. Και σας ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί μου θυμήσατε πραγματικά ότι είναι ένα θέμα που το έχουμε θέσει μεταξύ μας οι συνδικαλιστές και ο πρόεδρος και ο γραμματέος του Σωματείου και έχουμε όλη μια απορία γιατί ουδής σε αυτή την πόλη δεν μιλάει για έλεγχο. Τι φοβόνται? Φοβόνται κάτι? Όπως γράφει στην ανακοίνωσή της η διοίκηση, παίζει από την αρχή με ανοιχτά χαρτιά και με πλήρη διαφάνεια. Άρα εδώ θα πω στον κύριο Ρεμαντά, αφού δεν έχετε τίποτα να κρύψετε, ζητήστε πρώτοι εσείς να γίνει ιστορικός διαχειριστικός έλεγχος. Από το 1995, γιατί η γυναίκα του Κέσσαρα γνωρίζετε ότι δεν πρέπει να είναι, πρέπει και να φαίνεται τίμια. Αν δεν το πράξει ο κύριος Ρεμαντάς, οι πολιτικοί αρχηγοί, αυτοί που ζητούν την ψήφο και των δημοτών και των εργαζομένων, θα ασκήσουν ιστορικό διαχειριστικό έλεγχο στην Κλάβο Καζίνο? Έχουν να φοβηθούν κάτι? Δεν έχουν να φοβηθούν κάτι?
Αυτό το ξέρουν οι ίδιοι. Άλλωστε, τα τελευταία 3,5 χρόνια γίναμε μάρτυρες και όσοι παρακολουθήσαμε δημοτικά συμβούλια και όσοι παρακολουθήσαμε τις ανοιχτές συγκεντρώσεις που κάλεσε ο πρόεδρος της τουριστικής και έτερος κοινοπράκτης και σημερινός δήμαρχος. Τα πράγματα για όσοι παρακολούθησαν και θέλουν να έχουν ανοιχτό μυαλό, αρχίζουν σιγά σιγά και ξεκαθαρίζουν. Τις άλλες δύο ερωτήσεις, αν θέλετε. Ναι. Η πορεία της επιχείρησης από την έναρξη λειτουργίας της έως τη σημερινή προβληματική της λειτουργία, πιστεύετε ότι είναι θέμα συγκυριών ή μεθοδευμένων ενεργειών της διοίκησης για να φτάσει εδώ που έφτασε? Αυτό το απάντησα και προηγουμένως. Ίσως δεν ήμουν εγώ. Ίσως δεν ήσταν εδώ. Είπα προηγουμένως ότι η διοίκηση απευθύνει στη δημοσιότητα ότι φταίνε όλοι. Φταίει ο ανταγωνιστής, ο κακός ο δήμαρχος, ο κακός ο πρόεδρος της Επιτροπής Καζίνο, το κακό το ελληνικό δημόσιο, οι κακοί συνδικαλιστές. Φταίνε όλοι εκτός από εμάς. Φταίει η κακή η κρίση, φταίνε όλοι εκτός από εμάς. Αν δουν τα νούμερα του ανταγωνιστή μας, θα διαφανεί αν είναι στραβός ο γυαλός ή στραβά αν μενήσουμε. Σαφέστατα και η κρίση, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, σαφέστατα και η κρίση έχει επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό. Όμως υπάρχουν εταιρείες καζίνο που έχουν ανταπεξέλθει στην κρίση, έχουν σταματήσει την ελεύθερη πτώση, δεν χρωστάνε στο ελληνικό δημόσιο και πληρώνουν τους εργαζόμενους τους στην ώρα τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Κάποια άλλη ερώτηση?